Γουστάρω, υπόταγε, πάνω απ' θα γίνεις χρώμα. Υπόταγε, πάνω απ' θα γίνεις γη. Υπόταγε και με την ψυχή στο στόμα. Ό,τι λέω εγώ θα με για σένα φωνή. Δες εδώ. The heart and you're to blame, darling, you give love a bad name. I play my part and you play your game. You give love a bad name. You give love. Ding, turururu, tu tu tururururururururu, tururururururu, tu tu turururu. Oh! Για πες, πώς θα περάσετε την εκδρομή σήμερα? Πώς έχεις ιδέα να περάσετε την εκδρομή σήμερα? Αν δεν σκοτωθούμε... Ναι. Πες μας λίγα πράγματα για τον εαυτό σου. Νάτι. Ναι. Τραγούδα λίγο Ορνέ να σε πάρει κάμερα. Τραγούδα, έλα τραγουδήσουμε τον Ρουβά. Έλα. Ποιο θες γους, μπήκα μια στιγμή να μ' αγκαλιάσεις κι όλη μου η ψυχή να σου φωνάω τώρα μόνο για μια στιγμή. Αυτό πρέπει να το τραβήξω, έτσι δεν είναι? Θα κάνετε κι εσείς, Ορνέλα κι εσύ. Για πες μας πώς αισθάνεσαι. Ναι. Εγώ με τα πόδια δεν μπορώ να τσάλω από πλάκα μου κάτι. Εσείς πώς θα το κατεβείτε? Έλα κορίτσια, πάμε δυνατά. Το κλείνω για να τις δούμε πιο μετά. Πείτε ένα γεια στην κάμερα. Τώρα, γεια. Εσείς μπροστά. Έχουμε να πέσουνε και να χτυπήσουν. Έχουμε να πέσουνε και να χτυπήσουν. Όλα τα έχω, τι με πέρασες. Διάννα εδώ. Διάννα, έλα. Πες να σας πέρασε την εκδρομή σου. Ακούμε. Πες ρε, το πολύ στο Facebook δεν το βάλουμε. Αλλά άμα ζωρίσετε πολύ το βάλω στο YouTube, άμα κάνετε τέτοια κόλπα. Έλα, πες εσύ για αρχή, έλα. Ακούμε. Έλα ρε Διάννα. Εσύ που είσαι καλό κορίτσι, έλα. Έλα, Μαρία. Ορνέλα, πες εσύ που είσαι πρόσωπο του Αναδάκη. Λοιπόν, ναι. Όχι, πες μας κι άλλα. Πες μας λίγα πράγματα για τον εαυτό σου. Τι σου αρέσει να κάνεις το ελεύθερο σου χρόνο? Αός, πρώτα από σένα το τίποτα. Πρώτα από σένα εγώ, δεν τα... Ωραίο, αυτό το κρατήσουμε. Έλα για πες μας εσύ. Θα πας σήμερα στο μάτι? Θα πας στο μάτι σήμερα? Όχι εσύ. Δεν θα πάτε, θα πω τη ρούλα. Δεν ξέρω, θα σκεφτώ σοβαρά. Αποστολία. Γι' αυτό πρέπει να πάω. Αποστολία, πες μας εσύ. Την πήρες? Έτσι θα πάω να ρωτήσω και σ' άλλα. Σε εσάς έρχομαι, μην κοιτιέστε. Λοιπόν, πώς περάσατε στην εκδρομή σας? Έλα, γιατί δεν βγαίνεις? Κύριε, πώς περάσατε στην εκδρομή μας? Καλά ήτανε. Ναι. Δεν έκανα σκέφτη που φοβόμουν. Ναι. Άλλη μόνο πες και με κοροϊδεύετε. Ναι. Κλείστε τώρα το βίντεο. Όχι, δεν κλείνω. Κύριε, πώς περάσατε στην εκδρομή μας? Χάλια. Ωραία. Κυρία. Ναι. Πώς περάσατε κύριε? Τι κάνατε?
είναι? Δεν πειράζει. Κύριε Ζα. Κυρία. Ωραία. Ναι, τι κάνατε? Γεια σου Γιώτα. Και εδώ η Γιώτα. Πες μας πώς έχεις σχεδιάσει να περάσετε εκδρομή σου σήμερα? Α, εντάξει, κάτι είναι και αυτό. Ωραία, το κρύο τώρα γιατί βαρέθηκα. Πάμε για δύο κάθετες να τα πούμε ρε μωρό, εδώ Μπάμπης μιλά. Μπάμπης μου, Μπάμπης τι, την έχεις δει και κόμμενα μωρή βρώμα. Βράδυ παλιό βρώμα καλαμπόκι, βρωμάς μας χαλήθρα, βρωμάς το βρωμάσαν σαν το καρμίδι μωρή βρώμα. Δεν τρέπεσαι λιγάκι, να την πεις, θα την πέσεις σε μένα μωρή βρώμα. Δοσμευμένος είμαι μωρή βρώμα.